Τώρα η Μανουσάκη Σύση από τους αυτοαπασχολούμενους. Καλησπέρα και από μένα, συναδέλφες και συνάδελφοι. Εδώ. Συντρόφισσες και σύντροφοι, στις εκλογές του ΤΕ την επόμενη Κυριακή, οι αυτοαπασχολούμενοι μηχανικοί που παλεύουμε κάθε μέρα για να τα βγάλουμε πέρα, έχουμε μία και μόνη επιλογή. Να ψηφίσουμε πανεπιστημονική. Έχουμε ζήσει στο πετσί μας τις επιλογές όλων των άλλων δυνάμεων και μέσα στο ΤΕ, όπου φαινομενικά υποστηρίζει το επάγγελμα του μηχανικού, αλλά και τον κάθε μηχανικό ξεχωριστά, ενώ στην πραγματικότητα προασπίζεται τα συμφέροντα των μεγάλων κατασκευαστικών ομίλων, της εκάστοτε κυβέρνησης, των μεγάλων τεχνικών και μελετητικών εταιριών. Όλο αυτόν τον καιρό που πέρασε και θα συνεχίσουμε, συναντιόμαστε καθώς έχουμε δώσει μία σειρά από μάχες, στις οποίες όχι μόνο πρωτοστάτησε η πανεπιστημονική, αλλά πολλές φορές ήταν και η μόνη δύναμη που βγήκε μπροστά για να αναδείξει ζητήματα, να δείξει το δρόμο της απάντησης και όπως πάντα να στοχεύσει τον πραγματικό αντίπαλο για κάθε αυτοαπασχολούμενο που πλήττεται, για κάθε μισθωτό, άνεργο, νέα κλπ. Τις τελευταίες μέρες μάλιστα στην τηλεόραση και εν ώψη των ευρωεκλογών ακούμε πάλι ότι εμείς οι αυτοαπασχολούμενοι φοροδιαφεύγουμε, αποκρύπτουμε έσοδα και γενικά ότι είμαστε οι μπαταχτσίδες εμείς ελληνικής οικονομίας. Και με το πρόσχημα αυτό μάλιστα ψηφίσανε και πρόσφατα το φορολογικό νόμο με τον οποίο έρχονται και αποψηλώνουν και το τελευταίο ευρώ που μας έμενε από τη δουλειά μας. Είναι το λιγότερο αστείο να μας κατηγορούν τη στιγμή που εμείς στενάζουμε από τους φόρους, ενώ όπως είναι γνωστό σε όλους μας, οι εφοπλιστές απολαμβάνουν εθελοντική φορολογία, οι τράπεζες αναβαλώμενο φόρο, οι καναλάρχες δωράκια κλπ. Είναι μονόδρομος λοιπόν για τον κάθε αυτοαπασχολούμενο μηχανικό να ψηφίσει πανεπιστημονική. Γιατί και στο ΤΕ όλες οι άλλες δυνάμεις, Νέα Δημοκρατία, Πασόκ, ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Αριστερά, που αποτελούν τη σημερινή ηγεσία, στηρίζουν και αποδέχτηκαν με τη στάση τους κάθε μέτρο που λαιλατεί τη ζωή μας, όπως και η ισοπαίδωση των ασφαλιστικών δικαιωμάτων, και με την κλοπή και στήριξαν και την κλοπή ενός δις από τα αποθεματικά του ΤΣΜΕΔΕ, την κατάργηση της κοινωνικής ασφάλισης μετατρέποντάς τη σε ατομική υπόθεση. Μάλιστα από 1η Μάρτη όποιος συνάδελφος έχει οφειλεί σε ΕΦΚΑ και ΚΕΑΟ έχει χάσει την ασφαλιστική του ικανότητα. Ξεχνάνε προφανώς τα χρέη που έχουν συσσωρευτεί όλα τα προηγούμενα χρόνια, ειδικά την περίοδο της οικονομικής χρήσης και της πανδημίας, στις πλάτες των αυτοαπασχολούμενων. Στηρίζουμε τα ψηφοδέλτια της πανεπιστημονικής γιατί είμαστε η μόνη δύναμη που αντισταθήκαμε στη μεταφορά της τεχνικής ευθύνης στον ιδιώτη μηχανικό, ποινικοποιώντας έτσι περαιτέρω το επάγγελμα, από την πιο μικρή έως την πιο μεγάλη υπόθεση. Πλάι σε αυτό έρχεται να προσθεθεί, όπως αναφέρθηκε και προηγούμενα, η υποστελέχωση των ειδών, αλλά και η ηλεκτρονική έκδοση των αδειών, που περνάει όλη την ευθύνη σε έναν ιδιώτη μηχανικό, ο οποίος παλεύει κάθε μέρα να τα βγάλει άκρη με την πολυπλόκαμη νομοθεσία και για την οποία για να την παρακολουθήσουμε απαιτούνται πολλές εργατοώρες. Νέα Δημοκρατία, Πασόκ, ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Αριστερά δεν βρήκαν κουβέντα να πούν για τα θέματα υγείας και ασφάλειας, τα οποία έχουν γίνει λάστιχο προκειμένου να προχωράνε γρήγορα τα έργα των μεγάλων ομίλων και έτσι μετράμε κάθε μέρα νεκρούς και σακατεμένους στα μεγάλα έργα. Και για τον αυτοαπασχολούμενο μηχανικό όμως η πραγματικότητα δεν απέχει, καθώς τρέμουμε σε κάθε οικοδομή, επίβλεψη, έλεγχο δόμησης, μην πέσουμε και χτυπήσουμε και μετά πληρώνουμε πάλι εμείς το μάρμαρο. Εδώ αξίζει να κάνουμε και μια ειδική μνήα για τις αυτοαπασχολούμενες νέες μητέρες, καθώς καλούνται να πάρουν οι ίδιες την απόφαση πότε και με ποιους όρους θα γυρίσουν στη δουλειά και στο γραφείο τους, γιατί το πενιχρό επίδομα από τον ΕΦΚΑ δεν φτάνει ούτε για τα βασικά. Όλες οι παρατάξεις, συνάδελφοι, που βρίσκονται στην ηγεσία του ΤΕ, ΔΚΜ, ΔΣΥΜ, Προοδευτική Μηχανική, ΔΙΠΑΜ και Συμμαχία για ένα Προοδευτικό ΤΕ, θα πιάσουν το νήμα από εκεί που το άφησαν, όσον αφορά την ισοπαίδωση των πτυχίων μας, εξισώνοντάς τα σε επίπεδο κολεγίων, τα οποία φυσικά θα λέγονται εφ' εξής μη κρατικά πανεπιστήμια, δηλαδή ιδιωτικά, θα συμπιέσουν κι άλλο τις αμοιβές μας
και θα μας οδηγήσουν αναπόφευκτα σε συνεχείς εξετάσεις και επιστοποιήσεις προκειμένου να ασκούμε το επάγγελμά μας. Γι' αυτά λοιπόν και όλα τα προηγούμενα που αναφέραν και οι προηγούμενοι σύντροφοι και συνάδελφοι, 19 Μαΐου ψηφίζουμε πανεπιστημονική για να υπάρχει πραγματική αντιπολίτευση στο ΤΕΕ, για να... σε όλους αυτούς που θέλουν να υλοποιούν τις κατευθύνσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης και των αστικών κυβερνήσεων, για να ενισχύσουμε τη φωνή που κάνει αντιπολίτευση εκεί που οι αποφάσεις ανατρέπονται, στο δρόμο, στους χώρους εργασίας, για να αντισταθούμε απέναντι σε όλους αυτούς που παίρνουν τις αποφάσεις, αλλά και όσους γύρω-γύρω, με το μανδύα του ανεξάρτητου ή του ακομμάτιστου, σιγοντάρουν την κυρίαρχη πολιτική. 19 Μαΐου στηρίζουμε το ψηφοδέλτιο της ανατροπής, ψηφίζουμε πανεπιστημονική.